Καλώς όρισες, καπετάν Κουτσονίκα. Μεγάλη χαρά ο Ρεμπύρον ξημέρωσε σήμερα για μένα. Ο Θεός να δω, κυβεζίρι μου, να είναι η χαρά για όλους μας. Πάρω ρε τσιμπούκι και καφέ να φιλέψω το φίλο μου. Κόπιασε. Έναν καφέ θα το πιούμε, βεζίρι μου. Κι όσο για να αργιλέ, δεν το συνηθάμε στο σούλι. Δεν έχουμε, βλέπεις, και καπνό. Και τι έχετε, μωρέ αδέρφοι, εκεί στα ξερόβραχα που τύχατε κι εσείς? Σαν πως έχετε το στάρι, το κρασί. Έχουμε τη λευτεριά μας, βεζίρι μου, που αξίζει πιότερο από όλα τα αγαθά της γης. Αυτήν την έχετε και σας αξίζει. Όμως τι βγήκε με τον πόλεμο? Και εσείς πεινάσατε, όμως και εμείς χαλαστήκαμε. Γι' αυτό λέω... Γι' αυτό ήρθα, πασά μου, να τα κουβεντιάσουμε. Είμαι στους ορισμούς σου. Φώναξε να έρθει ο γραμματικός. Εγώ με τον Αλλάχ σας έχω σε μεγάλη υπόλοιψη για την ανδριά σας. Να σταματήσει πια αυτός ο πόλεμος. Ο Θεός να δώσει, πασά μου. Θα λέμε με τον καπετάν Κουτσονίκα και εσύ θα γράφεις. Δίνω το λόγο μου να έχω από εδώ και πέρα όλους τους λιώτες φίλους μου. Σ' αρέσει, καπετάν Κουτσονίκα? Μ' αρέσει, βεζίρι μου. Τα σύνορα μένουν όπως ήταν πρώτα. Και με την υπογραφή ο πόλεμος σταματάει. Σύμφωνοι? Σύμφωνοι. Ούτε τον αμέρος, ούτε τ' άλλο θα δώκουν αφορμή για τη συνθήκη χαλιέται. Σύμφωνοι? Σύμφωνοι.